Έχουμε λοιπόν εδώ username και password, τα οποία μας προμηθεύει ο διαχειριστής. Κάνουμε login και πάμε να δούμε λίγο την κεντρική οθόνη. Λοιπόν, αυτό το εργαλείο έχει δημιουργηθεί από την εταιρεία Interspire, που έχει μια καλή προϊστορία στο να δημιουργεί εργαλεία για email marketing. Και ουσιαστικά τι μας επιτρέπει να κάνουμε? Μας επιτρέπει να έχουμε κάποια contact lists, δηλαδή λίστες ανθρώπων με τους οποίους θέλουμε να έχουμε επαφή. Μπορεί να έχουμε παραπάνω από μία λίστες και να έχουμε τους ίδιους ή διαφορετικούς ανθρώπους σε κάθε λίστα. Μπορεί να έχουμε δηλαδή κάποιους πελάτες, σημαντικούς πελάτες, λιγότερο σημαντικούς, τρίτη κατηγορία κλπ. Μπορεί να έχουμε και μία λίστα που είναι όλοι οι πελάτες. Σε αυτή τη λίστα δεν έχουμε μόνο τα email τους, μπορούμε να έχουμε και συγκεκριμένα στοιχεία. Ονοματεπώνυμο, ηλικία, γενέθλια, οτιδήποτε. Και μπορούμε μάλιστα να επιλέξουμε σε ποια κομμάτια της λίστας θα στείλουμε ανάλογα με τα στοιχεία αυτά. Έχουμε λοιπόν μετά τις επαφές μας, όπου μπορούμε να ψάξουμε μία-μία τις επαφές για να δούμε σε ποια λίστα ανήκει, να κάνουμε τέλος πάντων ένα list management. Έχουμε τα email campaign μας, τα οποία μας επιτρέπουν να στείλουμε ουσιαστικά ένα email. Προετοιμάζουμε ένα email, το γράφουμε όπως θα δούμε τώρα και συνεχίζουμε. Και μετά έχουμε κάποια άλλα εργαλεία τα οποία δεν αφορούν το email marketing στη φάση που το κοιτάμε τώρα. Και φυσικά υπάρχει και το εργαλείο το reporting, τα statistics, όταν έχουμε κάποιες καλές καμπάνιες, έναν ικανό αριθμό καμπανιών αλλά και ανθρώπων που έχουν συμμετέχει σε αυτές, θα μπορούμε να αναλύσουμε τα στατιστικά. Πόσοι κλίκαραν, πού κλίκαραν, τι απαντήσεις πήραμε, πόσοι άνοιξαν κλπ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα βασικά, τα οποία είναι πώς δημιουργούμε ένα email που θέλουμε να στείλουμε σε μια λίστα. Πάμε λοιπόν στο Create an Email. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε πώς θα την ονομάσουμε την καμπάνια, μπορούμε να την ονομάσουμε Campaign 5, ας πούμε. Πάντα στέλνουμε, όταν μοδευδάμε για format, και HTML και text. Αυτό το κάνουμε γιατί παρόλο που ο περισσότερος κόσμος μπορεί να ανοίξει HTML email και να τα δει κανονικά, υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι είτε για λόγους ασφαλείας, είτε για λόγους απλά προτίμησης, δεν ανοίγουν HTML emails και διαβάζουν μόνο το text. Επίσης έχουμε να διαλέξουμε το template που θέλουμε να ακολουθήσουμε. Το no template είναι πολύ βασικό, σημαίνει ξεκινάμε από την αρχή ένα σχεδιασμό. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε αν έχουμε εμείς κάποιο ήδη δεδομένο design που μπορούμε να το κάνουμε copy-paste μέσα στο email μας. Αλλά αυτό που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι να επιλέξουμε ίσως κάποια από τα templates που υπάρχουν. Ας πούμε, μπορούμε να δούμε κάποια βασικά templates που έχει εδώ. Δίπλα υπάρχει ένα preview του πώς θα είναι αυτό. Θέλουμε μπορεί να έχουμε κάποια business, generic, κάποια επαγγελματικά, ηλεκτρονικά, τέλος πάντων, οικογενειακά, κουλουπού. Μπορούμε να έχουμε, ας πούμε, film. Αυτό φαίνεται ενδιαφέρον. Okay. Πάμε λοιπόν να επιλέξουμε τι θα βάλουμε μέσα σε αυτό το email. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι επιλέγουμε ένα subject. Έχουμε δει τώρα ότι κάποια subjects, κάποια θέματα στα email δουλεύουν καλύτερα από κάποια άλλα. Ένα καλό email, ένα καλό subject για το email θα μπορούσε να είναι κάτι πολύ απλό του στυλ newsletter March 2012. Αυτό σαν subject έχει κάποιες πιθανότητες να ανοιχτεί. Μετά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον editor αυτόν εδώ, ο οποίος είναι ο WYSIWYG, what you see is what you get, για να γράψουμε οτιδήποτε μπορεί να θέλουμε να γράψουμε. Για παράδειγμα εδώ πέρα, company name, company tagline, δεν ξέρω ποιο μπορεί να είναι τώρα, το ένα, heading, αρχίζουμε και βάζουμε τώρα το περιεχόμενο του email. Καταλαβαίνετε πάντως εδώ πέρα, heading, μπορούμε να κάνουμε copy-paste αρκετό κείμενο, να έχουμε μέσα links. Μας ενδιαφέρει να είναι κάτι έτσι αρκετά ζουμερό, να πιάνει το μάτι. Βάζουμε και ένα about us, αλλάζουμε εδώ πέρα ημερομηνία. Αυτή τη γραμμή καλό είναι να την αφήσουμε, που λέει having trouble reading this email, click here, γιατί επιτρέπει στον χρήστη ουσιαστικά να μπει και να δει το περιεχόμενο αυτού του email στο web browser του, αν ο email client για κάποιο λόγο δεν είναι σωστά. Μετά έχουμε να κάνουμε
το text version αυτού του email. Ουσιαστικά όλα αυτά που έχουμε γράψει εδώ πέρα, ας πούμε this is our news, bla bla bla, θα πάρω μόνο ένα από τα πεδία, αλλά αντίστοιχα προφανώς κάνουμε και με τα υπόλοιπα. Ουσιαστικά του λέμε το χρήστη ότι το email client για να σου δείχνει αυτό το version, το text version, μάλλον δεν μπορεί να το δει καλά ο client για κάποιο λόγο. Πάτα εδώ για να πας στο site και να το δεις ολόκληρο σωστά. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να το βάλουμε και κάποιο text content, this is our news, και μετά θα πηγαίναμε να κάνουμε copy-paste το ίδιο κείμενο, heading 1 και ό,τι έλεγε τέλος πάντων, bla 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 bla. Και του δίνουμε πάντα το unsubscribe link. Άμα κάποιος δεν θέλει να συνεχίσει να παίρνει το email, καλό είναι να έχει ένα unsubscribe link που το πατάει και αμέσως τον κάνει unsubscribe χωρίς να χρειάζεται κάποιο login. Εδώ πέρα τώρα μπορούμε να τσεκάρουμε το email campaign για κάποια spam keywords, δηλαδή κάποιες λέξεις οι οποίες εμφανίζονται μέσα στο email μας και οι οποίες καθιστούν το email αρκετά πιθανό να φιλτραριστεί από κάποιο spam filter. Έχουμε λοιπόν τη λέξη film, η οποία λέξη μάλλον εμφανίζεται αρκετά συχνά σε διάφορα spam, οπότε καλό σου λέει είναι να την αλλάξεις. Ομοίως για τη λέξη movie, με μικρότερο score, ομοίως για τη λέξη education και καταλαβαίνει αντίστοιχα βέβαια για το εργαλείο ότι το HTML και το text part έχουν διαφορετικό textual content, κείμενο δηλαδή, και καλό είναι να διορθωθεί αυτό. Αυτό σημαίνει ότι το email μας κατά πάσα πιθανότητα συνολικά θα παραδοθεί, αλλά δεν είναι και σίγουρο. Ουσιαστικά αυτό είναι, λάβετε το σαν ένα ποσοστιαίο, δηλαδή ένα μέρος των email, όταν έχουμε ένα σωστό distribution από email providers, δηλαδή Gmail, Hotmail, Yahoo, κάποιους άλλους μπορεί να έχουν εταιρικό email και το παίρνουν στο Outlook και διάφορα άλλα spam engines που υπάρχουν, spam protection engines που υπάρχουν, κάποια μπορεί να το φιλτράρουν. Οπότε κλείνουμε εδώ πέρα αυτό το παραθυράκι, λαμβάνουμε υπόψη μας το warning, τώρα δεν θέλουμε να κάνουμε αλλαγές. Αν θέλουμε πάντως να κάνουμε σοβαρή δουλειά, καλό είναι να μην υπάρχουν λέξεις οι οποίες επιτρέπουν στο email μας να πάρει υψηλό spam score. Λέμε ότι ναι, είναι αυτό ένα active campaign, θέλουμε να το στείλουμε, μπορούμε να στείλουμε ένα preview στον εαυτό μας, μπορούμε να δημιουργήσουμε εδώ πέρα να στείλουμε σε ένα email δικό μας ένα preview της καμπάνιας. Εμείς δεν θέλουμε, πάμε στο save and exit. Ωραία. Και έχουμε λοιπόν τώρα το campaign 5, το test campaign που είχαμε δημιουργήσει προηγουμένως. Έχουμε το campaign 5 το οποίο δημιουργήσαμε τώρα, δεν το έχουμε στείλει, μπορούμε να το δούμε. Έτσι είναι το πώς θα φαίνεται. Okay. Και μπορούμε να επιλέξουμε να το στείλουμε. Μας ρωτάει λοιπόν τώρα σε ποιον θέλουμε να το στείλουμε. Τώρα εγώ έχω δημιουργήσει ένα contact list το οποίο περιέχει δύο email, το δικό μου και ενός συνεργάτη. Θα μπορούσαμε να το στείλουμε σε αυτούς ή και σε άλλα contact lists. Ανάλογα μπορούμε να επιλέξουμε κάθε φορά. Επιλέγουμε εδώ πέρα Next. Ωραία. Έχουμε λοιπόν αυτό το campaign να στείλουμε. Από ποιον θέλουμε να φαίνεται ότι πηγαίνει. Λάβετε υπόψη σας ότι με βάση το πεδίο from, το όνομα δηλαδή και το email που μπορεί να φαίνεται εκεί πέρα, κάποιος μπορεί να επιλέξει να διαβάσει ή να μην διαβάσει το email. Άρα αυτό είναι ένα βασικό κριτήριο για το αν το email θα διαβαστεί. Επίσης έχουμε την επιλογή το που να στείλει κάποιος μια απάντηση αν θέλει. Μπορεί να μην είναι το ίδιο email, δηλαδή εμείς μπορούμε να στείλουμε από αυτό το email, αλλά κάποιος θα μας απαντήσει σε replies για να μπορούμε να διαχωρίσουμε τα δύο inboxes ή να μου στείλει κατευθείαν εμένα στο George. Και μπορούμε να έχουμε και μια διεύθυνση για τα bounced emails. Bounced emails είναι αυτά τα οποία ουσιαστικά για κάποιο λόγο επιστρέφουν. Είτε δεν έχουμε σωστή email διεύθυνση, είτε παράδειγμα έχει γεμίσει το mailbox του χρήστη. Οπότε το email κάνει bounce, δηλαδή επιστρέφει. Μπορούμε να το βάλουμε να επιστρέφει σε άλλη διεύθυνση, η οποία δεν χρειάζεται να την κάνουμε monitor, γιατί αν στέλνουμε εκατοντάδες email, σίγουρα κάποιοι θα γυρίσουν πίσω. Δεν χρειάζεται να γυρίσουμε το δικό μας inbox με αυτές τις προειδοποιήσεις. Εδώ έχουμε κάποια advanced settings, στο οποίο μπορεί να θέλουμε να
επιλέξουμε το περιεχόμενο του email με περισσότερη ακρίβεια. Καλό είναι να μην τα αλλάξουμε σε πρώτη φάση. Ούτως ή άλλως αυτό είναι για πιο advanced χρήστες. Πάμε λοιπόν next και είμαστε έτοιμοι λοιπόν να στείλουμε. Μας κάνει ένα review της καμπάνιας και πάλι. Θα στείλουμε αυτή, θα την ονομάσουμε έτσι, θα το στείλουμε στην test list. Περιέχει σύνολο 2 contacts. Το κάθε email περίπου σου λέει είναι 5 KB size. Το οποίο μαζί με όλα τα headers που παίρνει ένα email είναι 10 KB, είναι πολύ μικρό, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Είμαστε έτοιμοι να το στείλουμε. Μας ειδοποιεί ότι θα εμφανιστεί ένα pop-up window, το οποίο θα μας λέει σε ποιον έχει στείλει, θα μας ειδοποιεί, το έστειλε, 2 email ήταν, έκλεισε πάρα πολύ γρήγορα αυτό το παράθυρο. Και είμαστε έτοιμοι. Έχει φύγει το email μας και βλέπουμε εδώ πέρα αντίστοιχα πως μας έχει παραδοθεί. Άρα ξέρουμε ότι δεν έχει φιλτραριστεί το email αυτό. Και αυτό είναι.